Έχεις μια φάτσα εσύ. Ναι, εσύ. Θωμάς. Τη βλέπεις, κοίταξε. Άψος Θωμάς, δεν πίστευε ότι θα έρθω, αλλά εγώ ήρθα και δεν τον άφησα να μιλήσει κάτι. Το βαλί. Μόνο βαλί δεν μπορούσα να βάλω, ήρθα πολύ γρήγορα. Τώρα θα με φάτε. Πήγαινε και μπροστά για να κλείσεις. Κλείσε κι άλλο. Καλώς ήρθατε για άλλη μια φορά στην αγαπημένη μας παρέα. Αν έχετε ανάγκη από ταξιδοθεραπεία ψυχής, καθίστε αναπαυτικά και απολαύστε τον Μάρκο Σεφερλή που πήγε γυρεύοντας μαζί μας. Κάτσε να πάρω το σοβαρό το ύφος. Ο Μάρκος Σεφερλής. Πάρω κι εγώ το δικό μου το σοβαρό. Σήμερα μαζί μας, καλώς ήρθες. Πάω γυρεύοντας. Καλώς σε βρήκα. Ευχαριστώ για την πρόσκληση. Καλές εκπομπές. Συγχαρητήρια για την ωραία αυτή ιδέα, την πρωτοβουλία, την καινούργια. Καινούργια πράγματα. Μπαλάκι δεν είναι αυτά που τα ποτάς, έτσι. Λοιπόν, καινούργια πράγματα και νομίζω ότι ο κόσμος θα θέλει τα καινούργια πράγματα. Βλέπουμε, τα κυνηγάει, τα ψάχνει και είναι και το μέλλον αυτό που βλέπουμε το ίντερνετ. Αναμφισβήτητα είναι από τους αγαπημένους ηθοποιούς ο Μάρκος Σεφερλής. Πώς νιώθει ο ίδιος όταν μπορεί και κάνει τον κόσμο να γελάει? Νομίζω ότι έχω χρέος να κάνω αυτό για το οποίο ήρθα στον κόσμο. Δηλαδή, από τη στιγμή που ο Θεός μου έδωσε κάποια χαρίσματα να μπορώ να κάνω τον κόσμο να γελάει, νιώθω υποχρέωση απέναντι στον κόσμο να τον κάνω να γελάει. Δεν μπορώ να σταματήσω. Γι' αυτό σου λέω ότι ποτέ δεν θα με δεις down και τέτοια, να πω δεν έχω όρεξη σήμερα, δεν έχω κέφι. Και στα δύσκολα ακόμα είμαι εκεί σε επάλξεις και δίνω το καλύτερο μου εαυτό. Θα σου πω, παίρνετε μόνο μίζα ή παίρνετε και καμιά μανιβέλα? Δώσ' μου 5 χαρακτηρισμούς, τι είναι ο Μάρκος Σεφερλής. Αν νόμιζα να 5 λεπτά να μιλήσω κι εγώ, γιατί δεν σε έχω αφήσει καθόλου. Φοβήθηκες ποτέ μην αλλάξει ο χαρακτήρα σου, μη ψωνιστείς? Σαν σκέψη σου είχε έρθει ποτέ? Όχι, γιατί δεν μου τύχε δηλαδή και να πάθω, ξέρεις, κανένα παρατράκι και να μου πούνε οι άλλοι σύνελθε. Επειδή σου λέω, μ' αρέσει αυτό που κάνω, εγώ προσπαθώ να βελτιώνω τον εαυτό μου και να κατακτώ στόχους καινούριους και μεγάλους. Δεν είπα ότι θα φτάσω κάποια στιγμή εκεί και θα δείτε τι έχω να σας κάνω. Πολλοί το κάνουν αυτό επειδή ή είναι στερημένοι στη ζωή τους ή ποτέ δεν είχαν γυναίκα και με το που γίνονται γνωστοί βρίσκουν γυναίκες πιο εύκολα ή δεν είχαν λεφτά και με το που πιάνουν 5 δραχμές, 5 ευρώ να το κάνουμε τώρα πιο σύγχρονο. Λένε τώρα έχω λεφτά. Εγώ δεν είχα τέτοια αποθυμένα. Είναι πολύ ερωτευμένος με τη γυναίκα του Έλληνα Τζαβαλιά, όπως και με το μικρό Χάρη που τους άλλαξε τη ζωή. Δεν έχω κάνει ποτέ παρτί στο Χάρη. Το ρόλο αυτό τον έχει αναλάβει η Έλενα. Η Έλενα είναι αυστηρή μαζί του. Εγώ δηλαδή, άμα ήσουν πατέρας μου και πήγαινε και σε. Καλά, δεν θα ήθελα να είμαι πατέρας σου. Γιατί? Εντάξει, να είχα να γιο σαν και εσένα τώρα. Και πήγαινε να μου κάνεις μία παρατήρηση, θα σου έλεγα ρε Μάρκο, ας την πλάκα τώρα. Θα γέλαγε. Το ίδιο κάνει και ο Χάρης. Και εγώ όταν πάω να του κάνω παρατήρηση, γελάει. Πιστεύω ότι το μέλλον το δημιουργούμε μόνοι μας. Δηλαδή, άμα είναι έξυπνος, δημιουργικός, καταλήξεις σε τι πράγμα, ας πούμε, με τι πράγμα θέλει να ασχοληθεί και το αγαπήσει αυτό, πιστεύω θα το κάνει καλά. Γιατί σου λέω είναι καλή πάστα παιδιού, αφού κάθε βράδυ το βάζω στο ψυγείο μη χαλάσει. Μιλάμε τέτοια πάστα παιδιού. Δεν πέρασε πολύ καιρό που ο Μάρκος Σεφερλής οδηγήθηκε στο αυτόφορο υπό τη συνοδεία αστυνομικών και μας περιγράφει. Θέμα με τη χειροπέδα. Ναι, 2 ήταν. Χειροπέδα είναι και σαν κόσμο. Το ακούει ο άλλος σαν κόσμο, χειροπέδα. Ένιωσα πολύ άβολα, ένιωσα στενάχωρα, αισθάνθηκα να μου παραβιάζεται, ας πούμε, ο ψυχικός μου κόσμος στη στιγμή που δεν έχω κάνει κάτι κακό έτσι. Δηλαδή, αυτοί που βάζουν χειροπέδες προφανώς έχουν κάνει κάποιο έγκλημα, έχουν κάνει κάτι κακό τα χέρια εις βάρος των άλλων. Δεν σημαίνει ότι εγώ ζήταγα ιδιαίτερη μεταχείριση, αλλά εντάξει, από τη στιγμή που, όπως είπε και κάποιος ειδικός, δεν υπήρχε κίνδυνος απόδρασης και συνεργαζόμουν με τους αστυνομικούς, δεν έπρεπε να φτάσουμε μέχρι εκεί. Μπορείτε να έρθετε μαζί μας στο τμήμα. Και δεν ξέρετε, πάτε μόνοι σας. Εντάξει, δεν φταίνουν τα παιδιά. Εντάξει, εγώ είπα αστείο, δεν φταίνουν τα παιδιά μέσα. Υπήρχε άλλο σενάριο τόσα χρόνια στο να μην πάρω την άδεια, γιατί υπήρχαν άλλα συμφέροντα από πίσω. Το θέατρο ήθελαν η καινούργια δημαρχία που ήρθε, γιατί εγώ το πήρα επί Αγραπίδη, τελευταία χρονιά του προηγούμενου δημάρχου. Μόλις ανέλαβε ο Αναγιώτης Φασούλας και οι συνεργάτες του, προφανώς ήθελαν να δώσουν το θέατρο κάπου αλλού. Ο Μάρκος Σεφερλής, η Έλληνα Τσαβαλιά, ο Γιώργος Πετρόχυλος και ο Σάββας Στασίου είναι οι πρωταγωνιστές της παράστασης «Ο Μάγος του Ροζ» στο Κατάμεστο Δελφινάριο. Έχω στεναχωρηθεί πολλές φορές και έχω πικραθεί και έχω αισθανθεί μεγάλη αδικία, αλλά δεν σκέφτηκα. Και θυμό, αλλά δεν σκέφτηκα ούτε ένα λεπτό να τα παρατήσω, γιατί από αυτό ζω, όχι οικονομικά, δηλαδή και ηθικά. Το θέατρο είναι η ζωή μου. Και τώρα τα καλύτερα νέα που άφησα όπως πάντα για το τέλος. Είσαι ερωτευμένος με την Έλενα, όπως και με τον Χάρη.
Σκέφτεσαι να κάνεις ένα δεύτερο παιδί, ένα δεύτερο αδερφάκι για το Χάρη? Εγώ όχι, αλλά σκέφτομαι να το κάνει η Έλληνα. Γιατί εγώ δεν μπορώ να κάνω και να θέλω. Λέμε να κάνουμε και ένα δεύτερο παιδάκι, γιατί και ο Χάρης το ζητάει και εμείς πρέπει κάποια στιγμή να το κάνουμε, να είναι και κοντά ηλικιακά. Και νομίζω ότι θα το βάλουμε μπρος. Όλος ο κόσμος περιμένει ένα δεύτερο παιδί. Άμα ακούσει το θέατρο, κάθε βράδυ μου λένε το περιμένουμε. Και λέω δεν μπορώ να μην το κάνω πραγματικά. Τυχαίο? Δεν νομίζω. Εντάξει τότε, καλό Να. Με το ένα χέρι και το άλλο έχει πιαστεί από το. Ευχαριστώ πολύ. Εγώ ευχαριστώ. Να είστε καλά, καλό καλοκαίρι σε όλους. Το γέλιο, το πολύ. Καλό καλοκαίρι, Μάρκο. Ευχόμαστε να είσαι πάντα χαμογελαστός και ευτυχισμένος. Να είσαι σίγουρος πως ο κόσμος αγαπάει. Τυχαίο? Δεν νομίζω. Το γέλιο, το πολύ.